Γεια σας παιδιά. Και μετά, αν είναι θα σταματήσουμε αυτό το βίντεο και αμέσως μετά, δηλαδή όχι την άλλη μέρα ή ώρες, σε κάτι λεπτά αμέσως μετά από αυτή την εξερεύνηση θα πάμε σε μια άλλη. Γι' αυτό να περιμένετε να δείτε το βίντεο, να κάνετε like και subscribe, γιατί κάνουμε πολύ hard work για να το κάνουμε αυτά τα βίντεο. Πάμε. Λοιπόν, παρατηρούμε εδώ πεσμένα ξύλα. Όντως. Ταράτσα. Δεν έχει πολύ να δει. Όχι, φούρνο εδώ. Έχουμε κιόλας. Τι άλλο έχει. Και λάμπα εδώ να βλέπουμε. Δεν έχει άλλη λάμπα. Το βλέπετε. Κοιτάξτε πόσο παλιά είναι αυτά. Πάμε να δούμε τι έχουμε μέσα από εδώ. Όχι από εδώ έχεις. Νηπτήρας. Σπασμένη τύχη. Πώς τους κάνεις ένα... Πέφτουν. Προσέχουμε. Μην πεις. Για παιδιά, συγγνώμη, συγγνώμη. Πολύ μικρό βίντεο για τώρα. Αλλά θα ξανακάνουμε ένα βίντεο σε κάτι λεπτά. Αντίο. Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα μπούμε εδώ μέσα. Θα κάνουμε εξερεύνηση και θα πάμε μέσα εδώ να δείτε. Και θα το εξερευνήσουμε. Θα είναι πολύ ωραία παιδιά. Γύρνα το σωμένα από κάτω. Περιμένετε, θα σας πω μετά αυτό. Παιδιά, συνήθως λέω πως το κάνω μόνος, αλλά σήμερα μου έτυχε ο φίλος μου και με βοήθησε με τα πλάνα. Χωρίς φακό. Και το άλλο που θέλω να πω είναι ότι μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο. Δεν θα πολύ μιλάω όσο θα είμαι μέσα. Θα σας μιλάει ο φίλος μου. Εγώ. Πάμε. Μπαίνω μέσα. Πήγαινε πίσω να μου δείξω ότι μπαίνω. Ωραία παιδιά, θα το σταματήσουμε λίγο μέχρι να μπούμε. Όχι να φαίνεται ότι πάμε. Οκ παιδιά, τελικά θα δείξουμε πως μπαίνουμε. Να, εδώ έχει μια μικρή πούλα. Πήγαινε πίσω. Τράβηξε να πω. Μπες πρώτος. Εγώ. Παιδιά, μπαίνω μέσα. Αυτό είναι το πρώτο. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος που κάνουμε τώρα. Τώρα πάμε στα τρίτα. Γυρίζουμε στο επόμενο σπίτι εδώ και πήραμε και λίγη φάντα να πιούμε. Ωραία.
Ωραία. Εδώ. Όπως βλέπετε είναι ένα παρατημένο παλιό σπίτι εδώ. Να. Φαίνεται πολύ ωραίο από μόνο του. Εδώ. Κάτσα μην το κλειδώσω. Και εδώ έχει κάτι σκάλες. Θα προσπαθήσουμε να ανέβουμε. Κράτα. Θα προσπαθήσουμε. Να ανέβω. Φίλε, δεν είναι καλή ιδέα. Μπλοκαρίζεται τελείως. Ωπα ρε μαλάκα, κουνή. Είναι αυτά τα μαύρα. Ποια μαύρα? Αυτά. Στο δέντρο. Αυτά. Δες, έλα λίγο. Είναι αυτά. Δεν έχω την παραμικρή ιδέα. Με κούμπατο. Τι είναι κάρφ. Ξέρω. Συνεχίζουμε. Φίλε, έχει ένα μεγάλο εκεί. Άστο. Παιδιά, η ζωή μας κινδυνεύει. Όντως. Θα πέσει κανένα σπίτι κάτω. Θα σκοτωθούμε. Και Τότε θα κάνουμε παιδιά μου με λεπτά. Αυτό κάντε το like. subscribe. Και κινδυνεύουμε τελείως. Κατεβήκαμε. Σου πέσει το κινητό, θα σας φάξω. Ανέβηκα εγώ παιδιά. Να βρείτε εδώ το μέρος. Περιμένετε λίγο. Γιατί δεν φαίνεται να ανεβαίνω. Ωραία παιδιά. Φτάσαμε πάνω. Ο Βασίλης έμεινε. Ένα σπίτι από δίπλα. Για κινδυνεύουμε πολύ εδώ πέρα να πεθάνουμε ρε. Είτε εγώ που θα πατήσω. Βοήθεια, είμαστε τρελοί. Πρέπει να φέρουμε δείξε μια παιδιά, πρέπει να φέρουμε σάρκα για να μπορέσουμε να βγούμε. Θυμήσαι το να κρατάμε την επόμενη φορά, όχι 20. Οκ, παιδιά, είστε εδώ. Μην πες το κινητό, Ειδικά εσύ. Ρε, γύρνα την κάμερα να δεις. Εμένα βέβαια. Γύρνα την κάμερα. Να παιδιά, όπα. Μπορείς. Εδώ έχει ένα δωμάτιο. Εδώ έχει ένα κρεβάτι. Δείτε. Είναι πολύ καλά. Και μπαλκόνι εδώ ρε. Έχει κάτι ξύλα. Και τώρα δεν μπορώ να πιστέψω αυτά τα ξύλα ρε. Να πιστέψω. Πρέπει να κάνουμε πολύ τα άλλα πράγματα. Γιατί πες εσύ Πέτρα. Όχι, Πέτρα ήταν. Μπορώ. Δεν γίνεται τίποτα. Παιδιά, πιστέψτε να είμαι καλά. Παιδιά, αυτό δεν με κρατάει. Κατεβαίνω, Αυτό δεν με κρατάει σίγουρα. Και εδώ έχει και μπαλκόνι εκεί όμως. Για από εδώ. Δεν μπορώ. Ωραία, τέλεια. Παιδιά, πείτε ότι ανέβηκα. Δείτε λίγο ότι με μπλοκάρει. Βασίλη. Νάτος, παιδιά, εκεί. Άνθο.
Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν τέλεια αν μπορούσαμε να πάμε εκεί πέρα. Αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε. Αυτά δεν με κρατάνε. Τι άλλο να δείξουμε? Μια καρέκλα και έχει ρε. Όπα. Όχι ρε. Πού είσαι? Παιδιά, ο Βασίλης εκεί. Ωχ, συγγνώμη. Παιδιά, τώρα κατεβαίνουμε. Βασίλη, πώς Όχο. Τι είναι αυτά τα μαύρα ρε? Πιο εύκολο σε μένα. Έλα παιδιά, πάρτε το Βασίλη. Πιο εύκολο είναι να αναντήσω αντί για να κατεβείς ρε. Μαλάκα. Κινδυνεύουμε ρε φίλε. Όχ. It's okay. Τι έπαθες? Και ένα γαμψίλο στο κεφάλι. Πες τα παιδιά. Τι σου έγινε? Μου έπαιξε ένα ξύλο μου. Ωραία παιδιά, να κάνουμε λίγο γρήγορα για τα υπόλοιπα. Επειδή παιδιά. Ωραία. Δείτε, ο ήλιος είναι στο αποκορύφωμα του να πέσει. Τι μας να φύγει είναι. Ωραία. Συνεχίζουμε στο τρίτο σπίτι και τελευταίο. Γιατί βιάζω το σπίτι. Κάτσε εδώ. Εκεί πέρα. Η θέα φαίνεται ωραία. Ωραία θέα, όντως. Ωραία. Ωραία. Μπαίνουμε. Πηγαίνω σκοτεινό. Ωραία. Αυτό είναι έτοιμο να πέσει. Ναι, όμως να δεις μόνο και εμένα, όχι μόνο πέσει. Παιδιά, όπως δείχνετε, εδώ είχε φούρνο ή μια βρυσή. Βασίλης είχαμε και εδώ ένα κρεβάτι. Δεύτερο κρεβάτι. Ωραία, seat test. Ω! Για. Αυτό είναι ωραίο. Εδώ μια σακούλα. Εδώ τι έχει εδώ μέσα? Δεν είχε κάτι τώρα. Και πάω. Δεν να δούμε κάτι. Δεν τι έχει εδώ μέσα, όχι. Όντως ρε φίλε, δεν έχουμε δει ποτέ. Τι είναι αυτό αίμα? Παλιό μπαρίλα. Δεν έχει πολλά. Για θα δούμε αν μπορούμε τώρα να πάμε στα από κάτω. Κρεμάει εκεί. Γι' αυτό αν δεν μπορούμε να κάνουμε hate. Πάρε. Ρίξε μια. No shade by the way. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε κι εμείς. Όντως. Πάρε. Μούχλα μυρίζει, όχι σκατήλα. Τι ο ίδιος σκατά μυρίζει. Ωχ, παιδιά είναι... Σκατά πόντος, κράτα εδώ. Αυτό, παιδιά είναι αυτό για σας. Τρομαλάκα, τι στο. Θα μπούμε μόλις περάσω. Τι έλεγες, παιδιά, συνεχίζω. Παιδιά συνεχίζουμε, ήταν ένας. Θα μπω μόνο εγώ γιατί εσύ είσαι μικρός και μπορείς να πέσεις. Μπορώ, δεν πειράζει. Μαλάκα, μη με σμπρώχνεις. Δεν μυρίζει. Τι μυρίζει? What? Έχει χάρη αυτό, απέριξε το μέσα να μυρίζει, δεν σου χάρη. Μαλάκα, τι. Πες, δες εδώ, κοίτα με, πες. Παιδιά, χάρια. Όντως. Μαλάκα, σκουπίδια. Δουλάπια My God, τι σκάτα ρε φίλε. πάντα έχει βόρεια. Γάντια, πόρτες, δουλάπια. Σκούπα. Τα πάντα ρε, έχετε στους ανθρώπους.
Όντως. Μην με ρίχνεις λίγο, θέλω να καθορίσω. Τώρα εμφανίζεται ένα ποντίκι. Άλλο ένα ντουλάπι παλιό. Μαγικά τα ωραία σπίτια είναι μόνο. Τέτοιο ρε φίλε, παρετημένα. Κανείς δεν θα τα φτιάξει ποτέ. Μια και τέτοια εκεί. Μία πόρτα για παράθυρο. Πού είναι? Εκεί. Βάζω. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάτσε, θα αποχαιρετήσουμε έξω. Βγαίνουμε τώρα. Πώς βγαίνουμε είναι το θέμα. Πάρ' την κάμερα. Πάρ' την κάμερα να με δείξεις που βγαίνω. Παιδιά, βίντεο το Βασίλη πώς βγαίνει. Συγγνώμη παιδιά, 1.000.000 συγγνώμη. Ένα μικρό κατ έγινε. Έκανα μια βλακιούλα, πάτησα το τέτοιο. Το κατ. Το κατ. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe. Αντίο. Ρευνήσεις. Τσεκάρτε και τα προηγούμενα βιντεάκια και εμείς θα τα πούμε. Τα λέμε.